Απόψε θα διδαχθούμε την άσκηση με ρυθμό δύσιμο. Αυτή η άσκηση περιέχεται στο βιβλίο μας, σελίδα 102. Προηγούμε εγώ και ακολουθείτε εσείς. Που είναι παραλλαγή και μέρος. Παγώ, παγωγά, βογαδί. Άλλη μια φορά εγώ. Παγώ, παγωγά, βογαδί. Και τώρα παιδιά, κύριοι, όλοι μαζί. Πάμε. Παγώ, παγωγά, βογαδί. Πρώτα παραλλαγή, αυτή η άσκηση, και κατόπιν το μέρος. Παγώ, παγωγά, βογαδί. Μέρος. Ο Θεός των πατέρων ημών. Τώρα θα επαναλάβουμε άλλη μια άσκηση που είναι η διαίρεση του χρόνου με γοργό. Σελίδα 99. 1, 2, νίνι, παπα, βουβου, γαγα, βιλι, και ζωζο, νίνι, ζωζο, και δίδι, γαγα, βουβου, παπα, νίνι. Τώρα λοιπόν μαζί. 1, 2, νίνι, παπα, βουβου, γαγα, βιλι, και ζωζο, νίνι, ζωζο, και βιλι, γαγα, βουβου, παπα, νίνι. Βρισκόμαστε στο πολιτιστικό κέντρο Σοφία Μπούμπα Αγίας Μονής του Δήμου Τρικαίου, Συνοικία, όπου έχει έδρα και ο πολιτιστικός σύλλογος Αγίας Μονής. Κάθε Τετάρτη εδώ παραδίδονται δωρεάν μαθήματα βυζαντινής μουσικής από τον ομιλούντα, ο οποίος είναι ο Πολυχρόνης Νταλάσης, καθηγητής μουσικής Ευρωπαϊκής και Βυζαντινής, πρωτοψάλτης Ιεροναού Ζωολόγου Πηγής Γεωτρικάνων, ο Φικιάριος άθμος πρωτοψάλτης Ιεράς Μητροπόλεως και Χρισταγών, συνταξιούχος δάσκαλος. Προσκαλούνται και παρακαλούνται οι επιθυμούντες να προσέρχονται κάθε Τετάρτη απόγευμα στις 5:30 ώρα, να
παρακολουθούν τα μαθήματα τα οποία είναι δωρεάν. Να προσέχονται άντρες και γυναίκες, οι εσδήποτε ηλικίες και οι εσδήποτε μορφώσεως και επαγγέλματος. Είναι όλοι λοιπόν ευπρόσδεκτοι και θα είναι χαρά μας μεγάλη να μεταδοθεί αυτό το πολιτιστικό στοιχείο της πατρίδας μας, η βυζαντινή μουσική.